Here are the nominees for Best Animated Film. Πόσο μακριά μπορεί να είναι? Ουφ. Πόσος είναι ένας γύρος στον υπόδρομο? Directed by Alexis Chevillard. Ωραία, σχεδόν φτάσαμε. Όχι, δεν κατάλαβες. 20 φορές σαν το γύρον στον υπόδρομο. Τι, για μια στιγμή. Τα σχοινιά σας, γιατί δεν είναι τεντωμένα? Α, η ομπρέλα μου! Μη φοβάσαι, θα στη φέρω. Scraps, directed by Marnus Nagel. And the Peka goes to Scraps by Marnus Nagel. We hope you had a great time. Farewell and see you next year.